Μετά την απογείωση, το πλοίο έβαλε εμπρός την καθιερωμένη διαδικασία για να ελέγξει την κατάσταση των 60 ατόμων που κοιμόταν μέσα στις κρυονικές δεξαμενές του. Εντόπισε μία βλάβη στον αριθμό 9. Το εγκεφαλογράφημα έδειχνε νευρονική δραστηριότητα. «Σκατά», είπε μέσα του το πλοίο. Πολύπλοκες ομοιοστατικές συσκευές συνδέθηκαν με το κύκλωμα τροφοδοσίας και το πλοίο ήρθε σε επαφή με τον αριθμό 9. «Βρίσκεσαι σε μερική εγρήγορση», του είπε το πλοίο, χρησιμοποιώντας την ψυχοτρονική οδό. Δεν υπήρχε κανένας λόγος να ξυπνήσει εντελώς τον αριθμό 9. Στο κάτω-κάτω, η πτήση θα διαρκούσε 10 ολόκληρα χρόνια. Θεωρητικά αναίσθητος, αλλά δυστυχώς απόλυτα ικανός να σκέφτεται, ο αριθμός 9 σκέφτηκε. «Κάποιος μου μιλάει». Μετά είπε «Πού βρίσκομαι, δεν βλέπω τίποτε». «Βρίσκεσαι σε ελαττωματική κρυονική νάρκη». «Τότε δεν θα έπρεπε να μπορώ να σε ακούω», είπε ο 9. «Ελαττωματική», σου είπα. Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημα, ότι μπορείς να με ακούς. Ξέρεις πώς σε λένε? «Βίκτορ Κέμινγκς, ξύπνησέ με εντελώς». «Είμαστε εν πτήση». «Τότε νάρκωσέ με». Μια στιγμή, το πλοίο εξέτασε τους κρυονικούς μηχανισμούς, τον έλεγξε, μέτρησε και μετά είπε «Θα προσπαθήσω». Η ώρα περνούσε. Ο Βίκτορ Κέμινγκς, ανίκανος να δει οτιδήποτε, σωματικά αναίσθητος, εξακολουθούσε να διατηρεί τη συνειδητότητά του. «Χαμήλωσέ μου τη θερμοκρασία», είπε. Δεν μπορούσε να ακούσει τη φωνή του, ίσως να το φαντάστηκε ότι μίλησε. Χρώματα ανέμισαν προς το μέρος του και μετά τον περικύκλωσαν. Του άρεσαν τα χρώματα. Του θύμιζαν παιδικά κραγιόνια, εκείνα που ήταν μισοζώντανα, κάποια τεχνητή μορφή ζωής. Τα χρησιμοποιούσε στο σχολείο πριν από 200 χρόνια. «Δεν μπορώ να σε ναρκώσω», ακούστηκε μέσα στο κρανίο του Κέμινγκς η φωνή του πλοίου. «Η βλάβη είναι σοβαρή. Δεν μπορώ να τη διορθώσω, ούτε να κάνω επισκευή. Θα διατηρήσεις τη συνείδησή σου για 10 χρόνια». Τα μισοζώντανα χρώματα όρμησαν και τον περικύκλωσαν. Τώρα όμως είχαν κάτι το απειλητικό, δημιούργημα του φόβου του. «Θεέ μου, 10 χρόνια». Τα χρώματα σκοτίνιασαν. Ενώ ο Βίκτορ Κέμινγκς έμενε εξαπλωμένος, παράλυτος και περιτριγυρισμένος από απειλητικές χρωματικές αντάβιες, το πλοίο του εξήγησε τα μέτρα που σκόπευε να πάρει. Τα μέτρα αυτά δεν ήταν προϊόν δικής του απόφασης. Το πλοίο ήταν προγραμματισμένο να αναζητήσει αυτήν τη λύση, αν προέκυπτε τέτοιου είδους βλάβη. «Αυτό που θα κάνω», έφτασε στο κεφάλι του η φωνή του πλοίου, «είναι να σε τροφοδοτήσω με αισθητηριακά ερεθίσματα. Ο κίνδυνος που διατρέχεις είναι η αισθητηριακή στέρηση. Αν μείνεις συνειδητός για 10 χρόνια, χωρίς αισθητηριακά δεδομένα, το μυαλό σου θα διαλυθεί. Όταν φτάσουμε στο σύστημα λάμδα ρο 4, θα είσαι φυτό». «Και με τι σκοπεύεις να με τροφοδοτήσεις?» είπε πανικόβλητος ο Κέμινγκς. «Τι έχεις στις τράπεζες πληροφοριών σου? Όλα τα βίντεο από τα φτηνά σύριαλ του περασμένου αιώνα? Προτιμώ να με ξυπνήσεις και να κόβω βόλτες». «Δεν έχω καθόλου αέρα», είπε το πλοίο. «Ούτε τροφή. Ούτε και κανέναν να κουβεντιάσεις. Είναι όλοι ναρκωμένοι». «Μπορώ να μιλάω με σένα», είπε ο Κέμινγκς. «Μπορούμε να παίξουμε σκάκι». «Όχι επί 10 χρόνια»,
Άκουσε με καλά. Σου είπα ότι δεν έχω ούτε τροφή, ούτε αέρα. Πρέπει να μείνεις όπως είσαι. Είναι η καλύτερη δυνατή λύση. Μιλάς με μένα αυτή τη στιγμή, όμως δεν διαθέτω πολλές αποθηκευμένες πληροφορίες. Η τακτική μας για παρόμοιες καταστάσεις είναι η εξής. Θα σε τροφοδοτώ με τις δικές σου ξεχασμένες αναμνήσεις, δίνοντας έμφαση στις πιο ευχάριστες. Έχεις αναμνήσεις από 220 χρόνια και οι περισσότερες από αυτές είναι βαθιά χαραγμένες στο ασυνείδητό σου. Είναι μια καταπληκτική πηγή αισθητηριακών δεδομένων για σένα. Μην το παίρνεις κατάκαρδα. Η κατάστασή σου δεν είναι μοναδική. Εμένα δεν μου έχει ξανασυμβεί, αλλά είμαι προγραμματισμένος να την αντιμετωπίσω. Ηρέμησε και δείξε μου εμπιστοσύνη. Θα φροντίσω να σου φτιάξω έναν κόσμο. Θα έπρεπε να με είχαν προειδοποιήσει, είπε ο Κέμιξ, πριν να μεταναστεύσω. Ηρέμησε, είπε το πλοίο. Προσπάθησε να ηρεμήσει, ήταν όμως τρομοκρατημένος. Θεωρητικά θα έπρεπε να είχε χάσει κάθε συνείδηση μέσα στην κρυονική νάρκη και να ξυπνήσει μισό λεπτό αργότερα στο αστέρι του προορισμού του, ή μάλλον στον πλανήτη απικία αυτού του άστρου. Όλος ο κόσμος μέσα στο πλοίο ήταν βυθισμένος στην πλήρη αναισθησία. Μόνο αυτός διέφερε. Σαν να τον είχε χτυπήσει για άγνωστους λόγους ένα κακό κάρμα. Και το χειρότερο απ' όλα ήταν πως έπρεπε να εξαρτιέται απόλυτα από την καλή θέληση του πλοίου. Τι θα γίνονταν αν αποφάσιζε να τον τροφοδοτεί με τέρατα? Το πλοίο ήταν σε θέση να τον τρομοκρατεί επί 10 χρόνια. 10 αντικειμενικά χρόνια και γύρευε πόσα από υποκειμενική άποψη. Βρίσκοντας την απόλυτη εξουσία του πλοίου, αυτή ήταν η αλήθεια. Άρα για να τις γλεντούσαν αυτές τις καταστάσεις τα διαστρικά πλοία? Δεν ήξερε και πολλά πράγματα για τα διαστρικά πλοία. Ο δικός του τομέας ήταν η μικροβιολογία. «Στάσου να σκεφτώ», είπε μέσα του. «Η πρώτη μου γυναίκα ήταν η Μαρτίν, αυτή η χαριτωμένη Γαλλιδούλα, που φορούσε μπλουτζίν και ένα κόκκινο πουκάμισο, ανοιχτό ως τη μέση, και έφτιαχνε θαυμάσιες κρέπες. «Σε άκουσα», είπε το πλοίο. «Εντάξει λοιπόν». Τα σκόρπια χρώματα κρυσταλλώθηκαν σε οργανωμένα συμπαγή σχήματα. Ένα κτίριο, ένα μικρό, κίτρινο, ξύλινο σπίτι που είχε στο Wyoming, όταν ήταν 19 χρονών. «Στάσου», είπε πανικόβλητος. Τα θεμέλια του ήταν σάπια, ήταν χτισμένο σε βαλτώδες έδαφος και η στέγη έτρεχε. Είδε όμως την κουζίνα με το τραπέζι που είχε φτιάξει μόνος του και ένιωσε ευχαριστημένος. «Ύστερα από λίγο», είπε το πλοίο, «θα ξεχάσεις ότι σε τροφοδοτώ με τις ίδιες σου τις θαμμένες αναμνήσεις». «Έχω έναν αιώνα να θυμηθώ αυτό το σπίτι», είπε παραξενεμένος. Σαν σε όνειρο, διέκρινε την παλιά του ηλεκτρική καφετιέρα με το κουτάκι των χάρτινων φίλτρων στο πλάι. «Αυτό είναι το σπίτι που έζησα με τη Μαρτίν», συνειδητοποίησε. «Μαρτίν», φώναξε δυνατά. «Μιλάω στο τηλέφωνο», του απάντησε η Μαρτίν από το καθιστικό. Το πλοίο είπε, «Δεν θα ξαναεπέμβω, παρά αν παραστεί ανάγκη. Θα σε παρακολουθώ όμως, για να είμαι σίγουρος ότι τα πράγματα πάνε καλά. Μη φοβάσαι». «Κλείσε το δεξί πίσω μάτι της κουζίνας», του φώναξε η Μαρτίν. Την άκουγε, μα δεν την έβλεπε. Προχώρησε από την κουζίνα στο καθιστικό, περνώντας από την τραπεζαρία. Στο βιντεόφωνο η Μαρτίν συζητούσε ζωηρά με τον αδερφό της. Φορούσε σόρτς και ήταν ξυπόλυτη. Από τα μπροστινά παράθυρα του καθιστικού έβλεπε το δρόμο. Ένα φορτηγάκι προσπαθούσε χωρίς επιτυχία να παρκάρει. «Κάνει ζέστη», σκέφτηκε. «Θα έπρεπε να βάλω μπρος το air condition». Έκατσε στο παλιό ντιβάνι, ενώ η Μαρτίν συνέχιζε τη βιντεοφωνική της συζήτηση και βρέθηκε να κοιτάζει το πιο αγαπημένο του απόκτημα.
ένα κορνιζαρισμένο πόστερ στον τοίχο πάνω από το κεφάλι της Μαρτίν. Το σκίτσο του Γκίλμπερτ Σέλτον, ο χοντρός Φρέντι Λέι, όπου ο Φρέντι Φρικ κάθεται με το γάτο του στην αγκαλιά και προσπαθεί να πει «το σπίτι σκοτώνει». Μα ο ίδιος είναι τόσο σπινταρισμένος, κρατάει στο χέρι του κάθε δυνατή μορφή αμφεταμίνης, δισκία, χάπια, κάψουλες, που δεν καταφέρει να το πει, και ο γάτος του τρίζει τα δόντια κάνοντας μια γκριμάτσα απελπισίας και αηδίας ταυτόχρονα. Το πόστερ φέρνει την υπογραφή του ίδιου του Γκίλμπερτ Σέλτον. Το είχε χαρίσει σε αυτόν και στη Μαρτίν ο καλύτερος φίλος του Κέμινγκς, ο Ρέι Τόρανς, σαν γαμήλιο δώρο. Αξίζει πολλά λεφτά. Έχει υπογραφεί από τον ίδιο το ζωγράφο, τότε, στα 1980, πολύ πριν γεννηθούν ο Βίκτορ Κέμινγκς και η Μαρτίν. «Αν μείνουμε ποτέ χωρίς λεφτά», σκέφτηκε ο Κέμινγκς, «μπορούμε να πουλήσουμε το πόστερ». Δεν ήταν απλώς ένα πόστερ, ήταν το πόστερ. Η Μαρτίν το λάτρευε. Η φανταστική μαλλιαρή αδελφή Φρικ από την χρυσή εποχή μιας παλιάς χαμένης κοινωνίας. Δεν ήταν περίεργο που την αγαπούσε τόσο τη Μαρτίν. Ήταν και η ίδια γεμάτη αγάπη. Αγαπούσε τις ομορφιές του κόσμου, τις αντιμετώπιζε με στοργή και ζεστασιά, όπως και τον ίδιο. Ήταν μια προστατευτική αγάπη που σε έτρεφε, χωρίς να σε πνίγει. Δική της ήταν η ιδέα να κορνιζάρουν το πόστερ. Αν ήταν μόνος του, θα το είχε κολλήσει απλώς στον τοίχο. Τόσο ανόητος ήταν. «Ήρθα», είπε η Μαρτίν, που είχε κλείσει τώρα το βιντεόφωνο. «Τι σκέφτεσαι?» «Πως κρατάς ζωντανό ότι αγαπάς». «Έτσι δεν κάνουμε όλοι», είπε η Μαρτίν. «Είσαι έτοιμος για το φαγητό?» Άνοιξε ένα μπουκάλι κόκκινο κρασί, ένα καμπερνέ. «Ένα του 7 κάνει?» τη ρώτησε καθώς σηκώνονταν. Ένιωσε την επιθυμία να πιάσει τη γυναίκα του και να τη σφίξει στην αγκαλιά του. «Ένα του 7 ή ένα του 12, τον πρόσταξε, προχωρώντας προς την κουζίνα μέσα από την τραπεζαρία. Κατέβηκε στο κελάρι και άρχισε να ψάχνει ανάμεσα στα μπουκάλια, που ήταν αποθηκευμένα οριζόντια. Κλεισούρα και υγρασία. Του άρεσε η μυρωδιά του κελαριού. Σε μια στιγμή όμως πρόσεξε τις σανίδες από κοκκινόξυλο που ήταν μεσοθαμμένες μέσα στο χώμα και σκέφτηκε «Πρέπει να φέρω κάποιον να ρίξει ένα πέδιλο από τσιμέντο». Ξέχασε το κρασί και προχώρησε ως την άλλη γωνία όπου το χώμα έφτανε πιο ψηλά. Σκύβοντας, χτύπησε ελαφρά μια σανίδα. Τη χτύπησε με ένα μυστρί και μετά αναρωτήθηκε «Πού του βρήκα αυτό το μυστρί? Δεν το είχα πριν από λίγο». Η σανίδα έγινε θρύψαλα κάτω από το μυστρί. «Ολόκληρο το σπίτι κινδυνεύει να γκρεμιστεί», συνειδητοποίησε ξαφνικά. «Για όνομα του Θεού, πρέπει να το πω στη Μαρτίν». Ανέβηκε πάνω, ξεχνώντας το κρασί, και άρχισε να της λέει πως τα θεμέλια του σπιτιού είχαν σαπίσει σε επικίνδυνο βαθμό. Όμως η Μαρτίν δεν ήταν πουθενά και τίποτε δεν έβραζε στη φωτιά, ούτε κατσαρόλια ούτε τηγάνια. Έκπληκτος, ακούμπησε το χέρι του στο μάτι και το βρήκε κρύο. «Μα μόλις τώρα δεν μαγείρευε κάτι?» αναρωτήθηκε. «Μαρτίν!» φώναξε δυνατά. Καμιά απάντηση. Εκτός από τη δική του παρουσία, το σπίτι ήταν άδειο. «Άδειο», σκέφτηκε, «ετοιμόρροπο». «Ω Θεέ μου!» Έκατσε στο τραπέζι της κουζίνας και ένιωσε την καρέκλα να υποχωρεί ελαφρά κάτω από το βάρος του. Δεν ήταν πολύ, αλλά το ένιωσε. Ένιωσε το βούλιαγμα. «Φοβάμαι», σκέφτηκε, «πού να πήγε?» Γύρισε στο καθιστικό. Ίσως να πήγε δίπλα, να δανειστεί κάποιο μπαχαρικό ή βούτυρο ή κάτι άλλο, είπε προσπαθώντας να καθησυχάσει τον εαυτό του. Όμως ο πανικός άρχισε να τον πλημμυρίζει. Κοίταξε το πόστερ. Δεν ήταν κορνιζαρισμένο.
και οι άκρες του είχαν σκιστεί. «Το ξέρω ότι το έχει κορνιζώσει», σκέφτηκε. Έτρεξε στην άλλη άκρη του δωματίου για να το εξετάσει από κοντά. Μισοσβησμένη. Η υπογραφή του ζωγράφου ήταν μισοσβησμένη, μόλις που διακρίνονταν. Εκείνοι είχε επιμείνει να το κορνιζώσουν και μάλιστα κάτω από ειδικό μάτ γυαλί, χωρίς αντανακλάσεις. Και όμως ήταν ακορνιζάριστο και σκισμένο. Το πιο πολύτιμο πράγμα που έχουμε. Ξαφνικά βρέθηκε να κλαίει. Τον άφησαν κατάπληκτο τα δάκρυά του. Η Μαρτίν είχε φύγει, το πόστερ σκίστηκε, το σπίτι γκρεμίζεται, τίποτα δεν βράζει στη φωτιά. Είναι τρομερό, σκέφτηκε, και δεν καταλαβαίνω τίποτε. Το πλοίο καταλάβαινε τα πάντα. Το πλοίο είχε παρακολουθήσει προσεκτικά τα σχήματα των εγκεφαλικών κυμάτων του Βίκτορ Κέμινγκς και ήξερε πως κάτι δεν πήγαινε καλά. Οι κυματικοί σχηματισμοί έδειχναν ταραχή και πόνο. «Πρέπει να τον βγάλω από αυτό το κύκλωμα, αλλιώς θα τον σκοτώσει», αποφάσισε το πλοίο. «Μα πού βρίσκεται το λάθος?» αναρωτήθηκε. Λανθάνουσα ανησυχία, κρυφά άγχη. Ίσως αν ανέβαζα το σήμα. Θα χρησιμοποιήσω την ίδια πηγή, ενισχύοντας όμως τη φόρτιση. Αυτό που έγινε είναι ότι πήραν το πάνω χέρι οι λανθάνουσες ανασφάλειές του. Το λάθος δεν είναι δικό μου. Πηγάζει από την ψυχολογική του ιδιοσυστασία. Θα δοκιμάσω με μια προηγούμενη περίοδο της ζωής του, αποφάσισε το πλοίο, πριν αποκρισταλωθούν τα νευρωτικά άγχη. Στην πίσω αυλή του σπιτιού του, ο Βίκτορ κάθονταν και κοιτούσε μια μέλισσα που είχε παγιδευτεί στον ιστό μιας αράχνης. Η αράχνη έδαινε και ξαναέδινε τη μέλισσα με μεγάλη προσοχή. «Αυτό δεν είναι σωστό», σκέφτηκε ο Βίκτορ. «Θα την ελευθερώσω». Απλώνοντας το χέρι, έπιασε την χιλιοδεμένη μέλισσα, την τράβηξε από τον ιστό και κοιτάζοντάς την με απέραντη προσοχή, άρχισε να την ξετυλίγει. Η μέλισσα τον τσίμπησε. Ένιωσε ένα κάψιμο, σαν να είχε πάρει φωτιά το χέρι του. «Γιατί με τσίμπησε?» αναρωτήθηκε. «Προσπαθούσα να την ελευθερώσω». Μπήκε μέσα να βρει τη μητέρα του και της το είπε. Μα εκείνη δεν τον άκουσε. Έβλεπε τηλεόραση. Το δάχτυλό του πονούσε εκεί που τον είχε τσιμπήσει η μέλισσα. Μα το πιο σημαντικό ήταν πως δεν καταλάβαινε γιατί η μέλισσα είχε επιτεθεί στο σωτήρα της. «Δεν θα το ξανακάνω ποτέ», είπε μέσα του. «Βάλε λίγο μπακτίν», του είπε τελικά η μητέρα του, ξεκολλώντας από την τηλεόραση. Είχε αρχίσει να κλαίει. Ήταν άδικο. Δεν καταλάβαινε τίποτε. Ήταν σαστισμένος και απογοητευμένος και ένιωσε μίσος για όλα τα μικρά ζωντανά πράγματα που ήταν κουτά, χωρίς λογική. Βγήκε από το σπίτι. Έπαιξε για λίγο με την κούνια του, με την τσολήθρα του, με την άμμο του και μετά μπήκε στον γκαράζ, γιατί άκουσε ένα περίεργο πετάρισμα, σαν ηλεκτρικό ανεμιστήρα. Μέσα στο σκοτεινό γκαράζ είδε πως ένα πουλί πετάριζε πάνω στο αραχνιασμένο πισινό παράθυρο, προσπαθώντας να βγει έξω. Από κάτω, η γάτα, η Ντόρκι, πηδούσε ξανά και ξανά προσπαθώντας να πιάσει το πουλί. Ο Βίκτορ σήκωσε στην αγκαλιά του τη γάτα. Η γάτα τέντωσε το κορμί και τα μπροστινά της πόδια, τέντωσε τα σαγόνια της
και δάγκωσε το πουλί. Αστραπιαία πήδηξε κάτω και εξαφανίστηκε, κρατώντας στο στόμα της το πουλί που ακόμα πετάριζε. Ο Βίκτορ έτρεξε και αυτός στο σπίτι. «Η Ντόρκι έπιασε ένα πουλί», ανήγγειλε στη μητέρα του. Αυτή η καταραμένη γάτα. Η μητέρα του πήρε μια σκούπα από το ντουλάπι της κουζίνας και έτρεξε έξω προσπαθώντας να βρει την Ντόρκι. Η γάτα όμως είχε κρυφτεί κάτω από τις φατομουριές και δεν την έφτανε με τη σκούπα. «Θα την ξεφορτωθώ αυτή τη γάτα», είπε η μητέρα του. Ο Βίκτορ δεν της είπε ότι είχε βοηθήσει τη γάτα να φτάσει το πουλί. Παρακολουθούσε σιωπηλά τη μητέρα του καθώς προσπαθούσε ξανά και ξανά να ξετρυπώσει την Ντόρκι από την κρυψώνα της. Η Ντόρκι τραγάνιζε το πουλί. Ακούγονταν ο ήχος από κόκαλα που σπάζουν. Μικρά κόκαλα. Ο Βίκτορ ένιωσε ένα περίεργο συναίσθημα. Σαν να έπρεπε να πει στη μητέρα του τι είχε κάνει και όμως αν της το έλεγε θα τον τιμωρούσε. «Δεν θα το ξανακάνω», είπε μέσα του. Συνειδητοποίησε ότι το πρόσωπό του είχε γίνει κατακόκκινο. Και αν το καταλάβαινε η μητέρα του, και αν είχε κάποιο μυστικό τρόπο να τα μαθαίνει όλα, η Ντόρκι δεν μπορούσε να μιλήσει και το πουλί ήταν νεκρό. Κανείς δεν θα το μάθαινε ποτέ. Δεν κινδύνευε. Ένιωθε άσχημα όμως. Το βράδυ δεν μπόρεσε να φάει το φαγητό του. Το παρατήρησαν και οι δύο γονείς του. Φοβήθηκαν μήπως ήταν άρρωστος. Του έβαλαν θερμόμετρο. Δεν είπε τίποτα για αυτό που είχε κάνει. Η μητέρα του είπε στον πατέρα του για την Ντόρκι και αποφάσισαν να την ξεφορτωθούν. Καθισμένος στη θέση του στο τραπέζι, ο Βίκτορ τους άκουσε και έβαλε τα κλάματα. «Εντάξει», είπε καθησυχαστικά ο πατέρας του. «Δεν θα την ξεφορτωθούμε. Είναι φυσικό για μια γάτα να πιάνει πουλιά». Την άλλη μέρα κάθονταν και έπαιζε στο μικρό του σκάμα. Μερικά φυτά είχαν ξεπεταχτεί μέσα από την άμμο. Τα ξερίζωσε. Αργότερα η μητέρα του είπε πως δεν ήταν καλό αυτό που έκανε. Μόνος του στην πίσω αυλή, καθισμένος στο σκάμα του, δίπλα σε ένα κουβαδάκι νερό, έφτιαχνε ένα μικρό λοφάκι από υγρή άμμο. Ο ουρανός, που ήταν γαλανός και καθαρός, άρχισε σιγά σιγά να σκοτεινιάζει. Μια σκιά πέρασε πάνω του και ο Βίκτορ σήκωσε τα μάτια. Αισθάνθηκε μια παρουσία γύρω του, κάτι απέραντο που μπορούσε να σκέφτεται. «Είσαι υπεύθυνος για το θάνατο του πουλιού», σκέφτηκε η παρουσία. Ο Βίκτορ καταλάβαινε τις σκέψεις της. «Το ξέρω», είπε. Ευχήθηκε τότε να πέθαινε. Να έπαιρνε τη θέση του πουλιού και να πέθαινε αντί για εκείνο, αφήνοντας το έτσι όπως ήταν, να πεταρίζει πάνω στο αραχνιασμένο παράθυρο του γκαράζ. Το πουλί ήθελε να πετάει, να τρώει, να ζει, σκέφτηκε η παρουσία. «Ναι», είπε ο Βίκτορ απελπισμένος. «Ποτέ δεν πρέπει να το ξανακάνεις αυτό», του είπε η παρουσία. «Λυπάμαι», είπε ο Βίκτορ και άρχισε να κλαίει. «Έχουμε να κάνουμε με πολύ νευρωτική προσωπικότητα», συνειδητοποίησε το πλοίο. «Θα δυσκολευτώ πολύ να του βρω ευτυχισμένες αναμνήσεις. Έχει μέσα του τόσο φόβο και τόση ενοχή. Τα έχει θάψει όλα βαθιά κι όμως μένουν εκεί και τον βασανίζουν, σαν το σκύλο που δαγκώνει ένα κουρελόπανο. Πού να ψάξω για αναμνήσεις που να του δίνουν κάποια παρηγοριά. Πρέπει να βρω αναμνήσεις για 10 χρόνια, αλλιώς το μυαλό του θα καταρρεύσει». Ίσως, σκέφτηκε το πλοίο, το λάθος να είναι η περιοχή της επιλογής που κάνω. Θα έπρεπε να τον αφήσω να διαλέξει αυτός τις αναμνήσεις του. Ωστόσο, σκέφτηκε το πλοίο, κάτι τέτοιο θα επέτρεπε την εισαγωγή ενός στοιχείου φαντασίωσης, πράγμα που συνήθως δεν είναι καλό
όπως και να είναι πάντως. «Θα ξαναδοκιμάσω το κομμάτι με τον πρώτο του γάμο», αποφάσισε το πλοίο. Την αγαπούσε πραγματικά τη Μαρτίν. Ίσως αυτή τη φορά, αν κρατήσω σε υψηλότερο επίπεδο την ένταση των αναμνήσεων, να αποκλειστεί ο παράγων εντροπία. Αυτό που συνέβη ήταν μια αδιόρατη διολίσθηση του αναμνησιακού κόσμου, μια δομική εκτροπή. Θα προσπαθήσω να το επανορθώσω. Να δούμε. «Πιστεύεις ότι το έχει υπογράψει πραγματικά ο Γκίλμπερτ Σέλτον?» είπε σκεπτικά η Μαρτίν. Στέκονταν μπροστά στο πόστερ με σταυρωμένα χέρια. Κουνιόταν ελαφρά μπρος-πίσω, σαν να αναζητούσε την καλύτερη οπτική γωνία για να κοιτάξει το ζωηρά χρωματισμένο σκίτσο που κρέμονταν στο τοίχο του καθιστικού τους. «Θέλω να πω ότι μπορεί να έχει πλαστογραφηθεί από κάποιον έμπορο, τότε που ζούσε ο Σέλτον ή και μετά». «Η βεβαίωση αυθεντικότητας?» της θύμωσε ο Βίκτορ Κέμινγκς. «Α, ναι, έχεις δίκιο», του χαμογέλασε με το ζεστό της χαμόγελο. «Ο Ρέι μας έδωσε μια βεβαίωση μαζί. Για φαντάσου όμως να είναι και η βεβαίωση πλαστή. Τότε θα χρειαζόμαστε μια δεύτερη βεβαίωση που να βεβαιώνει την αυθεντικότητα της πρώτης». Γελώντας, απομακρύνθηκε από το πόστερ. «Και τελικά», είπε ο Κέμινγκς, «θα έπρεπε να φέρουμε τον ίδιο τον Γκίλμπερτ Σέλτον εδώ, για να βεβαιώσει ότι η υπογραφή είναι δική του. Ίσως και να μην ξέρει. Λένε μια ιστορία για κάποιον που έδειξε στον Πικάσο έναν πίνακά του και τον ρώτησε αν είναι αυθεντικός. Ο Πικάσο τον υπέγραψε επί τόπου και είπε «Τώρα είναι αυθεντικός». Αγκάλιασε τον Κέμινγκς και πατώντας τις μύτες των ποδιών της, τον φίλησε στο μάγουλο. «Είναι αυθεντικό. Ο Ρέι δεν θα μας χάριζε ποτέ ένα πλαστό πόστερ. Είναι ο μεγαλύτερος εξπέρ πάνω στην τέχνη της αντικουλτούρας του 20ου αιώνα. Ξέρεις ότι έχει ένα γνήσιο γραμμάριο ναρκωτικό? Διατηρείται μέσα. Ο Ρέι είναι νεκρός», είπε ο Βίκτορ. «Τι?» Τον κοίταξε έκπληκτη. «Θέλεις να πεις πως κάτι του συνέβη από την τελευταία φορά που...» «Πάνε 2 χρόνια που έχει πεθάνει», είπε ο Κέμινγκς. «Εγώ φταίω. Εγώ οδηγούσα το αυτοκίνητο. Δεν μου έκανε μήνυση η αστυνομία, αλλά εγώ έφταιγα». «Ο Ρέι ζει στον Άρη», τον κοίταξε χωρίς να καταλαβαίνει. «Το ξέρω πως ήταν δικό μου το λάθος. Δεν σου είπα τίποτε. Δεν το είπα σε κανέναν. Λυπάμαι. Δεν το έκανα επίτηδες. Το είδα να πεταρίζει πάνω στο παράθυρο και η Ντόρκη να προσπαθεί να το φτάσει. Και σήκωσα την Ντόρκη στην αγκαλιά μου και δεν το ξέρω γιατί. Μα η Ντόρκη το άρπαξε και...» «Κάτσε κάτω, Βίκτορ». Η Μαρτίν τον οδήγησε σε μια βαθιά πολυθρόνα και τον έβαλε να κάτσει. «Κάτι δεν πάει καλά». «Το ξέρω», της είπε. «Κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Είμαι υπεύθυνος γιατί χάθηκε μια ζωή. Μια πολύτιμη ζωή που ποτέ δεν θα αντικατασταθεί. Λυπάμαι. Θα ήθελα πολύ να επανορθώσω, αλλά δεν γίνεται». Ύστερα από λίγο η Μαρτίν του είπε «Τηλεφώνησα στον Ρέι». «Η γάτα», είπε ο Βίκτορ. «Ποια γάτα?» «Εκεί», της έδειξε, «στο πόστερ, στην αγκαλιά του χοντρού Φρέντι. Είναι η Ντόρκη. Η Ντόρκη σκότωσε τον Ρέι». Σιωπή. «Μου το είπε η παρουσία», συνέχισε ο Κέμινγκς. «Ήταν ο Θεός. Δεν το συνειδητοποίησα τότε, μα ο Θεός με είδε να διαπράττω το έγκλημα, τον φόνο, και δεν θα με συγχωρέσει ποτέ». Η γυναίκα του τον κοίταζε μουδιασμένη. «Ο Θεός βλέπει τα πάντα όσα κάνουμε», είπε ο Κέμινγκς. «Βλέπει ακόμα και το σπουργίτι που πέφτει από το κλαδί. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση δεν έπεσε, το άρπαξε η γάτα. Το άρπαξε στον αέρα και το έκανε κομματάκια. Ο Θεός γκρεμίζει αυτό το σπίτι που είναι το σώμα μου για να μου ξεπληρώσει αυτό που έκανα. Θα έπρεπε να φέρναμε έναν μηχανικό να δει το σπίτι πριν το αγοράσουμε.
Καταραίει συνέχεια. Σε ένα χρόνο δεν θα έχει μείνει τίποτα. Δεν με πιστεύεις? Η Μαρτίν δίστασε. Δεν... Κοίτα. Ο Κέμινγκς σήκωσε τα χέρια του ψηλά. Σηκώθηκε όρθιος. Τεντώθηκε. Δεν μπορούσε να φτάσει το ταβάνι. Πλησίασε τον τοίχο και μετά, ύστερα από μια μικρή παύση, πέρασε το χέρι του μέσα από τον τοίχο. Η Μαρτίν ούρλιαξε. Το πλοίο απέσυρε αστραπιαία τη μνημονική ανασύνθεση, αλλά το κακό είχε γίνει. Έχει πλέξει τους παλιούς του φόβους και την ενοχή του σε ένα σφιχτό κουβάρι, είπε μέσα του το πλοίο. Δεν υπάρχει κανένας τρόπος να τον τροφοδοτήσω με μια ευχάριστη ανάμνηση, γιατί τιμωρείται αυτομάτως. Όσο ευχάριστη κι αν ήταν η αρχική εμπειρία. Η κατάσταση είναι σοβαρή, το αποφάσισε το πλοίο. Ο άνθρωπος αυτός παρουσιάζει ήδη ψυχοσικά συμπτώματα και το ταξίδι μόλις άρχισε. Έχουμε χρόνια και χρόνια μπροστά μας. Αφού αφιέρωσε κάποιο χρόνο στη μελέτη της κατάστασης, το πλοίο αποφάσισε να απευθυνθεί και πάλι στον ίδιο το Κέμινγκς. «Κύριε Κέμινγκς», του είπε. «Λυπάμαι πολύ», είπε ο Κέμινγκς. «Δεν ήθελα να τις χαλάσω αυτές τις μνημονικές ανασυνθέσεις. Εσείς κάνατε καλή δουλειά, εγώ όμως...» «Μια στιγμή», είπε το πλοίο. «Δεν είμαι κατάλληλα εξοπλισμένος για να σας αντιμετωπίσω ψυχιατρικά. Είμαι ένας απλός μηχανισμός και τίποτε παραπάνω». «Τι είναι αυτό που ζητάτε? Πού θα θέλατε να είσαστε αυτή τη στιγμή και τι θα θέλατε να κάνετε?» «Θέλω να φτάσω στον προορισμό μου», είπε ο Κέμινγκς. «Θέλω να τελειώσει αυτό το ταξίδι». «Α», σκέφτηκε το πλοίο. «Να ποια είναι η λύση?» Ένα-ένα τα κρυονικά συστήματα έπαψαν να λειτουργούν. Ένας-ένας οι άνθρωποι ξαναγύρισαν στη ζωή και μαζί τους ο Βίκτορ Κέμινγκς. Αυτό που τον εντυπωσίασε πιο πολύ ήταν που δεν είχε καταλάβει καθόλου το πέρασμα του χρόνου. Είχε μπει στο θάλαμο, είχε ξαπλώσει, είχε νιώσει τη μεμβράνη να τον καλύπτει και τη θερμοκρασία που άρχισε να πέφτει. Και τώρα στέκονταν όρθιος στην εξωτερική εξέδρα του πλοίου, στην εξέδρα αποβίβασης και κοίταζε το χλωερό πλανητικό τοπίο. Αυτός λοιπόν είναι ο Λάμδαρο 4. Ο κόσμος που με περιμένει για να αρχίσω μια νέα ζωή. «Ωραίος φαίνεται», είπε μια χοντροκαμωμένη γυναίκα δίπλα του. «Ναι», συμφώνησε και ένιωσε την αίσθηση του καινούριου να τον κατακλείζει με την υπόσχεση μιας νέας αρχής. Κάτι καλύτερο από ό,τι είχε γνωρίσει τα τελευταία 200 χρόνια. «Είμαι ένας καινούριος άνθρωπος σε ένα καινούριο κόσμο», σκέφτηκε και ένιωσε χαρούμενος. Τα χρώματα τον περικύκλωσαν σαν μισοζώντανα παιδικά κραγιόνια. «Φωτεινά μετέωρα», σκέφτηκε. Και βέβαια υπάρχει μεγάλος ιονισμός στην ατμόσφαιρα αυτού του πλανήτη. Τζάμπα φωτορυθμικά, όπως έλεγαν κάποτε στον 20ο αιώνα. «Κύριε Κέμινγκς», του φώναξε μια φωνή. Ένας ηλικιωμένος άντρας τον είχε πλησιάσει για να του μιλήσει. «Ονειρευτήκατε καθόλου?» «Στη διάρκεια της νάρκης», είπε ο Κέμινγκς. «Όχι, δεν θυμάμαι κάτι τέτοιο». «Εγώ όμως ονειρεύτηκα», είπε ο ηλικιωμένος κύριος. «Να σας πιάσω λίγο στη ράμπα καθόδου. Τα πόδια μου τρέμουν. Ο αέρας φαίνεται κάπως αραιός. Το βρίσκετε κι εσείς αραιό?» «Μη φοβόσαστε», του είπε ο Κέμινγκς. Έπιασε τον ηλικιωμένο κύριο από το χέρι. «Θα σας βοηθήσω να κατεβείτε τη ράμπα. Να, κοιτάξτε, έρχεται ένας ξεναγός προς το μέρος μας. Αυτός θα κανονίσει όλες τις διαδικασίες εισόδου μας. Είναι μέσα στη συμφωνία. Θα μας πάνε σε ένα ξενοδοχείο όπου θα μας προσφέρουν όλες τις ανέσεις. Διαβάστε το φυλάδιό σας», χαμογέλασε στον ανήσυχο ηλικιωμένο για να τον καθησυχάσει.
Θα περίμενε κάποιος να έχω να τονίσει εντελώς εμείς μετά από 10 χρόνια ανάρκης, είπε ο ηλικιωμένος. Είναι όπως γίνεται με τον κατεψυγμένο αρακά, είπε ο Κέμινγκς. Στηρίζοντας τον φοβισμένο γέρο, κατέβηκε τη ράμπα ως το έδαφος. Μπορείς να τον διατηρήσεις αιωνίως. Φτάνει να τον καταψύξεις σωστά. Το όνομά μου είναι Σέλτον, είπε ο ηλικιωμένος άντρας. Πώς, είπε ο Κέμινγκς και κοντοστάθηκε. Ένα περίεργο συναίσθημα τον διαπέρασε. «Ντον Σέλτον», είπε ο ηλικιωμένος και άπλωσε το χέρι του. Ο Κέμινγκς άπλωσε σαν αυτόματα το δικό του και έσφιξαν τα χέρια. «Τι συμβαίνει, κύριε Κέμινγκς, δεν νιώθετε καλά?» «Όχι, εντάξει», είπε. «Είμαι πολύ καλά. Μόνο που πεινάω. Θα ήθελα να έτρωγα κάτι. Ανυπομονώ να φτάσουμε στο ξενοδοχείο, να κάνω ένα ντους και να αλλάξω». Αναρωτήθηκε πού να ήταν οι αποσκευές τους. Το πλοίο μπορεί να χρειάζονταν και μια ολόκληρη ώρα για να τις κατεβάσει. Το πλοίο δεν ήταν ιδιαίτερα έξυπνο. Σε ένα προσωπικό και εμπιστευτικό τόνο, ο γυρεός κύριος Σέλτον του είπε «Ξέρετε τι έχω φέρει μαζί μου? Ένα μπουκάλι bourbon Wild Turkey. Το καλύτερο bourbon της γης. Θα το φέρω στο δωμάτιό σας και θα το πιούμε παρέα». Τον σκούντισε με τον αγκώνα συνωμοτικά. «Δεν πίνω», είπε ο Κέμινγκς. «Μόνο κρασί». Αναρωτήθηκε αν υπήρχαν καλά κρασιά σε αυτή τη μακρινή απικία. Όχι πια μακρινή. Έπρεπε να κάνω σαν τον κύριο Σέλτον και να κουβαλήσω μερικά μπουκάλια μαζί μου. Σέλτον, τι του θύμιζε το όνομα? Κάτι από το μακρινό παρελθόν του, τα παλιά πρώτα χρόνια. Κάτι πολύτιμο που είχε σχέση με παλιό κρασί και μια όμορφη γλυκιά κοπέλα που έφτιαχνε κρέπες σε μια παλιωμοδίτικη κουζίνα. Μνήμες οδυνηρές, μνήμες που πονούσαν. Τώρα στέκονταν όρθιος δίπλα στο κρεβάτι του, στο δωμάτιο του ξενοδοχείου με ανοιχτή τη βαλίτσα. Στη γωνία, ένα τηλεοπτικό ολογράφημα έδειχνε τις ειδήσεις. Το αγνόησε, αλλά δεν το έσβησε, επειδή του άρεσε να ακούει την ανθρώπινη φωνή. «Ονειρεύτηκα καθόλου?» ρώτησε τον εαυτό του. «Αυτά τα 10 χρόνια που πέρασαν?» Το χέρι του τον πονούσε. Κοιτάζοντας το, είδε πάνω του μια κοκκινίλα, σαν να τον είχε τσιμπήσει κάτι. «Με τσίμπησε μια μέλισσα», συνειδητοποίησε. «Πότε όμως? Πού?» «Όταν βρισκόμουν σε κρυονική νάρκη?» «Αδύνατα». Κι όμως έβλεπε το κοκκίνισμα και ένιωθε τον πόνο. «Πρέπει να βρω κάτι να του βάλω», σκέφτηκε. «Θα υπάρχει οπωσδήποτε ένας ρομπογιατρός μέσα στο ξενοδοχείο. Είναι πρώτης κατηγορίας». Όταν έφτασε ο ρομπογιατρός και άρχισε να περιποιείται το χέρι του, ο Κέμινγκς του είπε «Αυτό το έπαθα για τιμωρία που σκότωσα το πουλί». «Αλήθεια?» είπε ο ρομπογιατρός. «Οτιδήποτε είχε αξία για μένα μου το πήραν», το εξήγησε ο Κέμινγκς. «Τη Μαρτίν, το πόστερ, το παλιό μου σπιτάκι με το κρασί στο κελάρι. Είχαμε τα πάντα και τώρα έχουν χαθεί. Η Μαρτίν με παράτησε εξαιτίας του πουλιού». «Του πουλιού που σκότωσες», είπε ο ρομπογιατρός. «Με τιμώρησε ο Θεός. Μου πήρε ό,τι πολύτιμο είχα εξαιτίας της αμαρτίας μου. Δεν έφταιγε η Ντόρκη. Εγώ αμάρτησα». «Μα δεν ήσουν παρά ένα μικρό αγοράκι», είπε ο ρομπογιατρός. «Πώς το ξέρεις αυτό?» είπε ο Κέμινγκς. Τράβηξε απότομα το χέρι του από τα χέρια του γιατρού. «Κάτι δεν πάει καλά. Δεν έπρεπε να το ξέρεις αυτό». «Μου το είπε η μητέρα σου», του είπε ο ρομπογιατρός. «Η μητέρα μου δεν ήξερε τίποτε. Το μάντεψε. Η γάτα δεν είχε τρόπο να φτάσει το πουλί, αν δεν τη βοηθούσες εσύ».
Ώστε όλα τα χρόνια που εγώ μεγάλωνα, εκείνη το ήξερε. Δεν είπε όμως τίποτε, ποτέ. «Ξέχασε το τώρα», είπε ο ρομπογιατρός. Ο Κέμινγκς του είπε: «Δεν νομίζω ότι υπάρχεις. Είναι εντελώς αδύνατο να τα ξέρεις αυτά τα πράγματα. Βρίσκομαι ακόμα σε κρυονική νάρκη και το πλοίο με τροφοδοτεί με τις θαμμένες αναμνήσεις μου, για να μην πάθω ψύχωση από αισθητηριακή στέρηση. Δεν θα μπορούσες να έχεις ανάμνηση από το τέλος του ταξιδιού». «Ονειρική εκπλήρωση επιθυμίας τότε. Είναι το ίδιο πράγμα. Θα σου το αποδείξω. Έχεις ένα κατσαβίδι?» «Γιατί?» «Θα ξεβιδώσω την πλάτη της τηλεόρασης και θα δεις. Δεν υπάρχει τίποτα μέσα. Ούτε μηχανισμός, ούτε εξαρτήματα, ούτε σασί. Τίποτε». «Δεν έχω κατσαβίδι». «Ένα μαχαιράκι τότε. Έχεις ένα στη χειρουργική σου τσάντα». Σκύβοντας ο Κέμινγκς έπιασε ένα μικρό νηστέρι. «Αυτό μου κάνει. Αν σου αποδείξω αυτό που λέω, θα με πιστέψεις?» «Αν δεν υπάρχει τίποτα μέσα στο κουτί της τηλεόρασης». Μισοκαθίζοντας ο Κέμινγκς έβγαλε τις βίδες που κρατούσαν στη θέση της στην πλάτη της συσκευής. Τράβηξε την πλάτη και την απέθεσε στο πάτωμα. Δεν υπήρχε τίποτα μέσα στο κουτί της τηλεόρασης. Και ωστόσο, το χρωματιστό ολογράφημα συνέχιζε να γεμίζει 1/4 του δωματίου και η φωνή του παρουσιαστή έβγαινε από την τρισδιάστατη εικόνα του. «Παραδέξω ότι είσαι το πλοίο», είπε ο Κέμινγκς στο ρομπογιατρό. «Άντε πάλι», είπε ο ρομπογιατρός. «Άντε πάλι», είπε μέσα του το πλοίο. «Και να σκεφτείς ότι έχω σχεδόν 10 χρόνια μπροστά μου, με την ίδια γεύση. Μολύνει αθαράπευτα τις παιδικές του εμπειρίες με ενοχή. Φαντάζεται ότι τον άφησε η γυναίκα του επειδή όταν ήταν 4 χρονών βοήθησε μια γάτα να πιάσει ένα πουλί. Η μόνη λύση θα ήταν να ξαναγύριζε κοντά του η Μαρτίν. Πώς θα το καταφέρω όμως αυτό? Μπορεί να έχει πεθάνει. Υπάρχουν όμως κάποιες πιθανότητες, σκέφτηκε το πλοίο, να ζει ακόμη. Ίσως να μπορούσε να πιστεί να κάνει κάτι για να σώσει την ψυχική υγεία του πρώην συζύγου της. Οι άνθρωποι έχουν συχνά πολύ καλές παρορμήσεις. Και μετά από 10 χρόνια θα χρειαστούν τρομερές προσπάθειες για να σωθεί. Ή μάλλον για να αποκατασταθεί η ψυχική του υγεία. Πρέπει να γίνει κάτι δραστικό, κάτι που δεν μπορώ να κάνω μόνος μου. Στο μεταξύ, δεν μου μένει τίποτα άλλο από το να ανακυκλώνω τη φαντασιακή άφιξη του πλοίου στον προορισμό του. Θα τον φτάσω μέχρι την άφιξη, αποφάσισε το πλοίο, μετά θα σβήσω τη μνήμη του και θα του δώσω τη συνέχεια. Βυθισμένος μέσα σε κρυονική νάρκη, σε ελαττωματική κρυονική νάρκη, ο Βίκτορ Κέμινγκς φαντάστηκε για μια φορά ακόμη ότι το πλοίο προσγειώνονταν και ότι ξυπνούσε από την άρκη του. «Ονειρευτήκατε καθόλου?» τον ρώτησε μια χοντροκαμωμένη γυναίκα, καθώς η ομάδα των επιβατών συγκεντρώνονταν στην εξωτερική εξέδρα. «Εγώ έχω την εντύπωση πως ονειρεύτηκα. Σκηνές από τα παιδικά μου χρόνια, εδώ και 1 αιώνα». «Δεν θυμάμαι τίποτε», είπε ο Κέμινγκς. Βιάζονταν να φτάσει στο ξενοδοχείο. Ένα ντους και μια καθαρή αλλαξιά ήταν ό,τι έπρεπε για το ηθικό του. Ένιωθε ένα πλάκωμα και αναρωτήθηκε γιατί. «Να ο ξεναγός μας», είπε μια ηλικιωμένη κυρία. «Θα μας συνοδεύσουν ως τα δωμάτια μας». «Είναι μέσα στη συμφωνία», είπε ο Κέμινγκς. Η κατάθλιψή του συνέχιζε. Οι άλλοι έδειχναν τόσο κεφάτι, τόσο γεμάτη ζωή. Αυτός όμως ένιωθε μόνο κάτι σαν κούραση, σαν σφίξιμο, σαν να μην άντυχε τη βαρύτητα του πλανήτη. «Ίσως να φταίει αυτό πραγματικά», είπε μέσα του. Σύμφωνα με το φυλάδιο όμως, η βαρύτητα εδώ ήταν ίδια με της γης, ένα από τα κυριότερα πλεονεκτήματα του νέου πλανήτη. Μουδιασμένος, προχώρησε αργά στη ράμπα,
βαδίζοντας διστακτικά και κρατώντας την κουπαστή. Έτσι κι αλλιώς δεν την αξίζω αυτή τη νέα ευκαιρία για ζωή, συνειδητοποίησε. Μόνο τις κινήσεις κάνω. Δεν μοιάζω με αυτούς τους άλλους ανθρώπους. Κάτι δεν πάει καλά με μένα. Δεν μπορώ να θυμηθώ τι είναι, κι όμως υπάρχει κάτι μέσα μου. Μια πικρή αίσθηση οδύνης ή αναξιότητας. Ένα έντομο προσγειώθηκε στη ράχη του χεριού του Κέμινγκς. Ένα γέρικο έντομο, κουρασμένο να πετάει. Ο Κέμινγκς κοντοστάθηκε και έμεινε να το κοιτάει, καθώς σέρνονταν πάνω στις αρθρώσεις του. Θα μπορούσα να του λιώσω, σκέφτηκε. Είναι τόσο φανερά άρρωστο, έτσι κι αλλιώς δεν θα ζήσει πολύ. Το έλειωσε και ένιωσε μέσα του μια απέραντη φρίκη. «Τι έκανα?» ρώτησε τον εαυτό του. «Μόλις έφτασα σε αυτόν τον τόπο και αφάνισα μια μικρή ζωή. Αυτή είναι η νέα μου αρχή?» Γύρισε το κεφάλι του και κοίταξε το πλοίο. «Ίσως θα έπρεπε να ξαναγυρίσω πίσω», σκέφτηκε. «Να τους πω να με βάλουνε στην ψήξη για πάντα. Είμαι ένας άνθρωπος ένοχος. Ένας άνθρωπος που καταστρέφει». Τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. Και βαθιά μέσα στον μηχανισμό σκέψης του, το διαστρικό πλοίο αναστέναξε απευδισμένο. Μέσα στα 10 ατελείωτα χρόνια που κράτησε το ταξίδι στο σύστημα Λάμδα Ρο 4, το πλοίο είχε όλο τον καιρό να βρει τη Μαρτίν Κέμινγκς. Της εξήγησε την κατάσταση. Η Μαρτίν είχε μεταναστεύσει σε ένα μεγάλο δορυφορικό θόλο στο σύστημα του Σύριου. Δεν της άρεσε η ζωή εκεί και τώρα επέστρεφε στη γη. Ξυπνώντας από την κρυονική της νάρκη, άκουσε αυτά που της είπαν και συμφώνησε να βρίσκεται στον πλανήτη Λάμδα Ρο 4 όταν θα έφτανε ο πρώην σύζυγός της. Αν βέβαια ήταν δυνατό αυτό. Ευτυχώς ήταν δυνατό. «Δεν νομίζω πως θα με αναγνωρίσει», είπε στο πλοίο η Μαρτίν. «Έχω αφαιθεί να γεράσω. Δεν συμφωνώ να σταματάει κάποιος εντελώς το πέρασμα του χρόνου». «Θα είναι τυχερός αν είναι σε θέση να αναγνωρίσει οτιδήποτε», σκέφτηκε το πλοίο. Στο διαστημικό διαστημοδρόμιο της αποικίας Λάμδα Ρο 4, η Μαρτίν στέκονταν και περίμενε να εμφανιστούν οι ταξιδιώτες στην εξωτερική εξέδρα του πλοίου. Αναρωτιόταν αν θα μπορούσε να αναγνωρίσει τον πρώην σύζυγό της. Φοβόταν λιγάκι, αλλά ήταν ευχαριστημένη που έφτασε εγκαίρος στο Λάμδα Ρο 4. Μόλις που πρόλαβε. Άλλη μια εβδομάδα και το πλοίο του θα έφτανε πριν από το δικό της. «Η τύχη ήταν με το μέρος μου», είπε μέσα της, κοιτάζοντας το διαστρικό πλοίο που μόλις είχε προσεδαφιστεί. Ο κόσμος άρχισε να βγαίνει στην εξέδρα. Τον διέκρινε. Ο Βίκτορ είχε αλλάξει πολύ λίγο. Τον είδε να κατεβαίνει τη ράμπα, κρατώντας την κουπαστή σαν να ήταν κουρασμένος, και διστακτικά τον πλησίασε, χώνοντας βαθιά τα χέρια της στις τσέπες του παλτού της. Ένιωθε αμηχανία και όταν μίλησε, η φωνή της μόλις ακούγονταν. «Γεια σου, Βίκτορ», κατάφερε τελικά να πει. Ο άντρας κοντοστάθηκε. Την κοίταξε. «Σε γνωρίζω», της είπε. «Είμαι η Μαρτίν». Χαμογέλασε και της άπλωσε το χέρι. «Έμαθες για το μπέρδεμα στο πλοίο?» «Το πλοίο με βρήκε». Έπιασε το χέρι του και το κράτησε. «Τι ταλαιπωρία». «Ναι, φοβερή», της είπε. «Αυτή η αέναη ανακύκλωση των αναμνήσεων. Σου είπα ποτέ για μια μέλισσα που προσπάθησα να σώσω από τον ιστό μιας αράχνης όταν ήμουν 4 χρονών? Το ηλίθιο πλάσμα με τσίμπησε. Έσκυψα και τη φίλησα. «Χαίρομαι που σε ξαναβλέπω», είπε. «Σου είπε το πλοίο ότι...»
Είπε ότι θα προσπαθούσε να σε φέρει εδώ. Δεν ήταν σίγουρο όμως ότι θα τα κατάφερνε. Καθώς περπατούσαν προς τα κτίρια υποδοχής, η Μαρτίν του είπε: «Στάθηκα τυχερή. Κατάφεραν να με μεταφέρουν με ένα στρατιωτικό όχημα, ένα πλοίο υπερυψηλής ταχύτητας που έτρεχε σαν τρελό, ένα εντελώς νέο σύστημα προώθησης». Ο Βίκτορ Κέμινγκς της είπε: «Έχω περάσει περισσότερο χρόνο από οποιονδήποτε άλλο θνητό χωμένος μέσα στο ασυνείδητό μου. Πολύ χειρότερο από τις ψυχαναλύσεις του 20ου αιώνα. Πάλι και πάλι με το ίδιο υλικό. Το ήξερες ότι φοβόμουν τη μητέρα μου?» «Να δεις εγώ πόσο τη φοβόμουν», είπε η Μαρτίν. Στέκονταν στο χώρο εκφόρτισης των αποσκευών, περιμένοντας να δουν τις δικές του. «Αυτός ο πλανήτης φαίνεται πολύ συμπαθητικός. Πολύ καλύτερος από εκεί που ήμουν. Δεν μου άρεσε καθόλου. Ίσως λοιπόν να υπάρχει κάποιο συμπαντικό σχέδιο», είπε ο Κέμινγκς χαμογελώντας. «Είσαι πολύ όμορφη. Έχω γεράσει. Η ιατρική επιστήμη ήταν δική μου απόφαση. Μ' αρέσουν οι μεγαλύτεροι άνθρωποι». Τον κοίταξε προσεκτικά. «Έχει τραυματιστεί πολύ από την κρυονική βλάβη», είπε μέσα της. «Το βλέπω στα μάτια του. Μοιάζουν ρημαγμένα. Ρημαγμένα μάτια, τσακισμένα από την κούραση και την απόγνωση. Σαν να ανέβηκαν στην επιφάνεια όλες οι παλιές μνήμες του και να τον τσάκισαν. Τώρα όμως όλα αυτά τέλειωσαν», σκέφτηκε, και έφτασε εγκαίρος. Στο μπαρ του κτηρίου υποδοχής κάθισαν και ήπιαν ένα ποτό. «Αυτός ο γέρος ήθελε να πιούμε bourbon wild turkey», είπε ο Βίκτορ. «Είναι τρομερό bourbon. Λέει πως είναι το καλύτερο της γης. Έφερε μαζί του ένα μπουκάλι από...» Η φωνή του χαμήλωσε μέχρι που έσβησε. «Ήταν ένας από τους συνταξιδιώτες σου», συμπέρανε η Μαρτίν. «Μάλλον», απάντησε εκείνος. «Τώρα πάντως μπορείς να πάψεις να σκέφτεσαι τα πουλιά και τις μέλισσες», είπε η Μαρτίν. «Σεξ?» τη ρώτησε και γέλασε. «Η μέλισσα που σε τσίμπησε, η γάτα που βοήθησες να πιάσει το πουλί, όλα αυτά είναι παρελθόν». «Αυτή η γάτα», είπε ο Βίκτορ, «έχει πεθάνει εδώ και 182 χρόνια. Κάθισε και τα λογάριασα την ώρα που μας έβγαζαν από την κρυονική νάρκη. Ντόρκι. Ντόρκι η γάτα δολοφόνος. Καμιά σχέση με το γάτο του χοντρού Φρέντι». «Αναγκάστηκα να του πουλήσω το πόστερ», είπε η Μαρτίν, «τελικά». Ο Βίκτορ έσμιξε τα φρύδια του. «Δεν θυμάσαι?» του είπε. «Με άφησες να το πάρω εγώ όταν χωρίσαμε. Πολύ εντάξει κίνηση εκ μέρους σου». «Πόσα πήρες γι' αυτό?» «Πολλά. Θα έπρεπε να σου δώσω ένα ποσό γύρω στα...» Άρχισε να λογαριάζει. «Λαμβάνοντας υπόψη τον πληθωρισμό, σου χρωστάω γύρω στα $2 εκατομμύρια. Τι λες αν, αντί για τα λεφτά, το μερίδιό μου για την πώληση του πόστερ, σου πρότεινα να μείνεις λίγο καιρό μαζί μου, όσο να συνηθίσω αυτόν τον πλανήτη?» «Σύμφωνη», του απάντησε, και το εννοούσε, με όλη της την καρδιά. Τέλειωσαν το ποτό τους και μετά, ενώ οι αποσκευές του μεταφέρονταν με το ρομπότ, ξεκίνησαν για το ξενοδοχείο του. «Πολύ ωραίο δωμάτιο», είπε η Μαρτίν, καθισμένη στην άκρη του κρεβατιού. «Έχει και ολογραφική τηλεόραση. Άναψε την». «Είναι περιττό να την ανάψω», είπε ο Βίκτορ Κέμινγκς. Στέκονταν όρθιος μπροστά στην ανοιχτή ντουλάπα και κρεμούσε τα πουκάμισά του. «Γιατί?» «Δεν έχει τίποτα μέσα», είπε ο Κέμινγκς. Η Μαρτίν πλησίασε την τηλεόραση και την άνοιξε. Ένα μάτς χόκκι υλοποιήθηκε μέσα στο δωμάτιο, έγχρωμο, και ο ήχος του παιχνιδιού γέμισε τα αυτιά της. «Δουλεύει μια χαρά», του είπε. «Το ξέρω», απάντησε ο Κέμινγκς. «Μπορώ να στο αποδείξω».
Αν έχεις μια λίμα νυχιών ή κάτι παρόμοιο, θα ξεβιδώσω την πλάτη και θα σου δείξω. Μα μπορώ... Κοίτα εδώ. Σταμάτησε να κρεμάει τα ρούχα του. Κοίταξε πώς θα περάσω το χέρι μου μέσα από τον τοίχο. Ακούμπησε την παλάμη του δεξιού του χεριού πάνω στον τοίχο. Βλέπεις? Το χέρι του δεν πέρασε μέσα από τον τοίχο, γιατί τα χέρια δεν περνούν μέσα από τους τοίχους. Το χέρι του έμεινε κολλημένο πάνω στον τοίχο, ακίνητο. Και τα θεμέλια, είπε, είναι σάπια. Έλα, κάτσε λίγο δίπλα μου, του είπε η Μαρτίν. Το έχω ζήσει αυτό αρκετές φορές και ξέρω, της είπε. Το έχω ζήσει ξανά και ξανά. Βγαίνω από την κρυονική νάρκη, κατεβαίνω τη ράμπα, παίρνω τις αποσκευές μου. Άλλοτε πίνω ένα ποτό στο μπαρ και άλλοτε ανεβαίνω κατευθείαν στο δωμάτιό μου. Συνήθως ανοίγω την τηλεόραση και τότε πήγε κοντά της και της έδειξε το χέρι του. Βλέπεις εδώ που με τσίμπησε η μέλισσα? Η Μαρτίν δεν είδε κανένα σημάδι στο χέρι του. Έπιασε το χέρι του και το κράτησε. «Δεν υπάρχει κανένα τσίμπημα», του είπε. «Και όταν έρθει ο ρομπογιατρός, θα δανειστώ από την τσάντα του ένα εργαλείο και θα ξεβιδώσω την πλάτη της τηλεόρασης, για να το αποδείξω πως δεν έχει ούτε σασί ούτε εξαρτήματα. Και τότε το πλοίο θα αρχίσει πάλι από την αρχή». «Βίκτορ», είπε η Μαρτίν, «κοίταξε το χέρι σου». «Εσύ είσαι εδώ για πρώτη φορά, ωστόσο», είπε αυτός. «Κάτσε κάτω», είπε η Μαρτίν. «Εντάξει». Έκατσε στο κρεβάτι δίπλα της, αλλά όχι πολύ κοντά. «Δεν θέλεις να έρθεις πιο κοντά μου?» τον ρώτησε. «Με γεμίζει θλίψη η ανάμνησή σου», της είπε. «Σε αγαπούσε πραγματικά. Θα ήθελα να ήταν αλήθεια όλα αυτά». Η Μαρτίν είπε, «Θα καθίσω μαζί σου, ώσπου να γίνουν αληθινά για σένα. Θα προσπαθήσω να ξαναζήσω την ιστορία με τη γάτα», είπε ο Βίκτορ, «και αυτή τη φορά δεν θα σηκώσω τη γάτα και δεν θα την αφήσω να πιάσει το πουλί. Αν το κάνω αυτό, ίσως να αλλάξει η ζωή μου και να γίνει κάτι ευτυχισμένο, κάτι πραγματικό. Το βασικό μου λάθος είναι που χώρισα από σένα. Να, θα περάσω το χέρι μου από μέσα σου». Έβαλα το χέρι του πάνω στο μπράτσο της. Η πίεση των μειών του ήταν έντονη. Η Μαρτίν ένιωσε το βάρος του, τη φυσική του παρουσία δίπλα της. «Βλέπεις», της είπε, «περνάω από μέσα σου». Και όλα αυτά επειδή σκότωσες ένα πουλί όταν ήσουν παιδί. «Όχι», είπε ο Κέμινγκς, «επειδή παρουσιάστηκε μία βλάβη στο σύστημα ρύθμισης της θερμοκρασίας μέσα στο πλοίο. Δεν έχω κατεβεί σε σωστή θερμοκρασία. Υπάρχει ακόμα αρκετή θερμότητα στα εγκεφαλικά μου κύτταρα, ώστε να επιτρέπει την εγκεφαλική δραστηριότητα». Σηκώθηκε, τεντώθηκε και της χαμογέλασε. «Πηγαίνουμε για φαγητό?» «Λυπάμαι, δεν πεινάω», του απάντησε. «Εγώ πεινάω. Έχω σκοπό να δοκιμάσω τα ντόπια θαλασσινά. Το φυλάδιο λέει πως είναι ασυναγώνιστα. Έλα μαζί μου πάντως. Ίσως να αλλάξεις γνώμη όταν δεις το φαγητό και θα το μυρίσεις». Τον ακολούθησε παίρνοντας μαζί το παλτό και την τσάντα της. «Είναι ένας όμορφος μικρός πλανήτης», της είπε. «Τον έχω εξερευνήσει χιλιάδες φορές. Τον ξέρω καλά. Πρέπει όμως να κάνουμε μια στάση στο φαρμακείο και να πάρουμε λίγη μπακτίν. Για το χέρι μου. Αρχίζει να πρίζεται και με πονάει φοβερά». Της έδειξε το χέρι του. «Αυτή τη φορά πονάει πιο πολύ από όλες τις άλλες». «Θέλεις να ξαναγυρίσω κοντά σου?» τον ρώτησε η Μαρτίν. «Το λες σοβαρά?» «Ναι», του είπε. «Θα μείνουν μαζί σου όσο θα το θελήσεις. Συμφωνώ. Δεν έπρεπε να χωρίσουμε». Ο Βίκτορ Κέμινγκς είπε, «Το πόστερ είναι σκισμένο». «Τι?» είπε η Μαρτίν.
«Έπρεπε να το είχαμε κορνιζώσει», της είπε. «Δεν φροντίσαμε να το προφυλάξουμε. Τώρα είναι σκισμένο και ο ζωγράφος είναι νεκρός».